Ενδοχωρώ λοιπόν και Αφροδίτη Κυριάκη. Ρήμες και δημιουργός που συνάντησα στο διαδίκτυο και ξεχώρισα από την αρχή για το ύφος και την υπευθυνότητα που αντιμετωπίζει την ποίηση, για την βαθιά γεώτρηση να φτάσει ως το τέρμα και να εχνηλατήσει μόριο-μόριο, μετά να εξορίξει καθένου ψυχής. Δεν περιφέρεται στα σύννεφα. Καταδύεται στα αίματα με σιωπή που δακρύζει αλήθειες. Γενναία καταδύεται και αναδύεται με τόλμη κι ας μοιάζει σιγή, χαράσει βαθιά. Είναι μεγάλη η συγκίνησή μου απόψε, που έχω στα χέρια μου το βιβλίο της το πρώτο, και άπειρη η συγκίνηση που μου το αφιερώνει. Δεν θέλω να μιλήσω πεζά και δεν μπορώ, το ξέρεις. Θα μιλήσω όπως τότε που ανταμώσαμε πριν 4 χρόνια στους ιερούς δρόμους της τέχνης και λέω τα εξής, παρουσιάζοντας τη φωνή σου, όπως την ένιωσα, όπως την νιώθω, όπως μου χτύπησε την πόρτα της καρδιάς μου. Στα περιθώρια της νύχτας αγρύπνες, μεθυσμένες σκιές που σκύβουν να τρυπήσουν το κατόφλι της καρδιάς, να κάνουν χώρο στους παλμούς, να αναδυθούν τα όστρακα των άχ. Έξοδοι κινδύνου, θειάσου ζωής, αναπτύονται ματώνοντας τυχώματα, φυγή στο άπειρο. Μήτρα ποίησης, με απόσταγμα φιλιού, και ενώ στάζουν τα φύλλα βροχές δακρύων, ο χώρος εντός σου δεν αδειάζει ποτέ. Γεννάς και γεννάς, σε νυχτωδίες περιπλάνησης, μαύρο με μαύρο και αίμα με αίμα, πυροδοτούμενου ταξιδιού και άλλων μετά, μέχρι να οριμάσει η απόφαση των μεγάλων ταξιδιών σου. Είναι τα τριξίματα που σε κάνουν να περπατάς σε άβατα, και ενώ τα τρένα σφυρίζουν, σου στέκομαι σε όλους τους σταθμούς, πότε κουνώντας το ματίλι του γεια και πότε μια στάση να κάνεις, να κρατηθείς το χρόνο, να κάνεις χώρο και για άλλους στίχους, να συνεχίσεις πιο μακριά το όνειρο και τη φυγή να την έχεις μαζί σου. Ό,τι χώρεσε μέσα μου από το εντός σου, στάλε σου αίμα. Εγώ που σε μελάνια πολλά γέρισα τις πλάτες, το ξέρεις και αυτό. Αν ήμουν θάλασσα, όλα σου τα καράβια θα βάφτιζα πουλιά. Αν ήμουν βροχή, θα έπαιζα τον ήχο μου πάνω στη στέγη σου να ξημερώσει μουσική. Φάρο σου, όπως λες στο βιβλίο σου, ότι είμαι, αν ήμουν, θα περίμενα τις νύχτες τις άυπνες, σινιάλα να κάνω στα παιδιά σου. Μα ένας οδηπόρος που είναι, αλήτης αιώνιος και ανοχήρωτος, τιμώ τις λέξεις σου πιστεύοντας σε, ψηλαφώντας μόριο το μόριο, καθοδηγούμενοι από τον εγκάτων σου κραυγές, σειρμών ατέρμονων, μισπνοή το χθες σου και εκπνοή μια σελήνη, για να βρίσκεσαι πάντα. Έτσι σε γνώρισα, ανάμεσα σε 2 στίγματα αιμάτινα, εισπνοής και εκπνοής. Και εκείνο που σου πρέπει, δεν το έχεις ακόμα, γιατί τούτη η πορεία σου τέλος δεν έχει, μα πάντα αρχή. Αισθάνομαι ότι η ποίηση σε καλοδέχτηκε απόψε και ευχαριστώ για την αφιέρωση, που για μένα είναι πολύ μεγάλο δώρο. Είναι ανεκτήμητης αξίας. Κι αν είσαι εσύ φάρος, αν είμαι εγώ φάρος, είσαι και εσύ δικός μου. Γιατί ο ένας είχε ανάγκη το μυαλό σε τούτη τη ζωή. Καλά ταξίδι.